Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι ο Horror και μαζί θα ανακαλύψουμε τα πιο σκοτεινά μυστικά αυτού του κόσμου. Σε αυτό το κανάλι θα εξερευνήσουμε ιστορίες τρομακτικών χαρακτήρων thriller και διάφορες τρομακτικές ιστορίες και γεγονότα. Εάν θέλετε και σας αρέσει να βλέπετε τέτοιο περιεχόμενο, κάντε εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι ώστε να μην χάνετε επόμενα βίντεο. Επίσης θα αναφέρω τον σημερινό νικητή μας που έγραψε το καλύτερο σχόλιο, ο οποίος είναι ο Γιώργος. Σε ευχαριστώ πολύ Γιώργο για την υποστήριξη και την συμμετοχή σου στα βίντεο μου. Εάν θέλετε κι εσείς να είστε ο επόμενος που το σχόλιο του θα μπει στο επόμενο βίντεο, γράψτε μου στα σχόλια και εγώ θα επιλέξω τα καλύτερα. Επίσης ανέβηκαν 2 καινούργια βίντεο ακόμη στο κανάλι, τα οποία είναι τα εξής: η αληθινή ιστορία του σατανά και υπάρχουν εξωγήινοι. Σήμερα θα δούμε μια ιστορία την οποία μου ζητάτε να κάνω καιρό και η αλήθεια είναι ότι άργησα να την κάνω, οπότε σήμερα θα δούμε την ιστορία του Pennywise, του κλόουν από τις φανταστικές ταινίες It. Πάμε στο βίντεο. Είναι ένα πλάσμα που αλλάζει σχήμα, γνωστό ως γλαμούρ, ηλικίας δισεκατομμυρίων ετών. Αν και έζησε στον πλανήτη Γη για πολλά χρόνια, ο Pennywise προήλθε από ένα κενό διάσταση έξω από τις περιοχές του διαστήματος που είναι γνωστές ως Macroverse. Δεδομένου ότι η πραγματική ταυτότητα του Pennywise είναι ασαφής λόγω των ικανοτήτων του να αλλάζει σχήμα και του ότι προέρχεται από ένα άλλο σύμπαν, το πραγματικό όνομα και το είδος του ονομάζονται επίσης Deadlights, αλλά λίγοι το γνωρίζουν, γι' αυτό και αναφέρεται ως It. Η μορφή μιας θηλυκής αράχνης φαίνεται να είναι η πραγματική φυσική μορφή του Pennywise στη Γη, ή τουλάχιστον αυτό είναι το πιο κοντινό πράγμα που μπορεί να κατανοήσει το ανθρώπινο μυαλό, που ζει βαθιά κάτω από τη φανταστική πόλη Derry, Maine. Μπορεί να μεταμορφωθεί σε οποιοδήποτε άλλο ανθρώπινο ζώο, μη ανθρώπινο ζώο ή αντικείμενο, συμπεριλαμβανομένων των συνδυασμών αυτών. Αυτή η ικανότητα είναι χρήσιμη για να εμφανιστεί ως αγαπημένοι ή φίλοι του στόχου, για να τους χειραγωγήσει ή να τους παρασύρει σε μια παγίδα. Επίσης μπορεί να εμφανιστεί ως ο χειρότερος ψυχολογικός φόβος κάποιου. Ωστόσο, η αγαπημένη και πιο κοινή μορφή του είναι αυτή ενός καλλιτέχνη τσίρκου που ονομάζεται Pennywise, ο χορευτής κλόουν. Καθώς τα περισσότερα μικρά παιδιά αγαπούν έναν κλόουν και γενικά φαίνεται ότι οι άνθρωποι στο Ντέρι δέχτηκαν με χαρά την παρουσία ενός αδέσποτου καλλιτέχνη τσίρκου. Ταυτόχρονα, πολλοί άνθρωποι φοβούνται τους κλόουν, καθιστώντας τους εύκολο φόβο για εκμετάλλευση. Το πραγματικό του όνομα, αν όντως υπάρχει, είναι άγνωστο. Ο πρωταρχικός στόχος του είναι να τρέφεται με ανθρώπους, προτιμώντας γενικά τα παιδιά από τους ενήλικες, καθώς είναι πιο εύκολο να τα τρομάξει και να τα χειραγωγήσει. Σύμφωνα με το πλάσμα, η φοβισμένη σάρκα έχει καλύτερη γεύση και χρησιμοποιεί τον φόβο για να αλατίσει το κρέας. Προέρχεται από ένα ανεξερεύνητο κενό που περιέχει και περιβάλλει ολόκληρο το σύμπαν μας. Ένα άλλο μακρινό σύμπαν που αναφέρεται ως μακροσύμπαν. Άλλα στοιχεία από αυτή τη σειρά υποδηλώνουν ότι το It είναι η δημιουργία ενός ξεχωριστού παντοδύναμου δημιουργού που αναφέρεται ως ο άλλος, ο οποίος μπορεί να είναι η οντότητα Gun. Αυτός ο άλλος βοηθά στην ήττα του στο τέλος και μπορεί επίσης να είναι υπεύθυνος για τη δημιουργία της Χελώνας, η οποία είναι ο φυσικός εχθρός του. Στο μυθιστόρημα, η Χελώνα αναφέρεται ως τον αδελφό της. Μπορεί να είναι ένα από τα 6 μεγαλύτερα δαιμονικά στοιχειώδη, καθώς η αράχνη δεν είναι μία από τους φύλακες της δέσμης. Είναι πιθανό να υπάρχουν και άλλα πλάσματα του ίδιου είδους με την αυτή, λόγω του γεγονότος ότι αποκαλύπτεται ότι είναι έγκυος. Έφτασε στη Γη με ένα τεράστιο κατακλυσμικό γεγονός παρόμοιο με την πρόσκρουση ενός αστεροειδούς, πέφτοντας σε μια τοποθεσία στη Βόρεια Αμερική που τελικά θα γινόταν το Ντέρι του Μέιν.
Μόλις οι άνθρωποι εγκαταστάθηκαν σε αυτήν την τοποθεσία, θέτησε το συνηθισμένο του μοτίβο μιας χειμερίας νάρκης 25 με 27 ετών, ξυπνώντας για να σκοτώσει και να φάει. Κάθε ξύπνημα και επιστροφή σε χειμερία νάρκη μερικές φορές χαρακτηρίζεται από μια βίαιη και τραγική πράξη, όπως μια μαζική δολοφονία, αυτοκτονία ή καιρικό φαινόμενο. Στο ενδιάμεσο διάστημα, μια σειρά από δολοφονίες παιδιών που συμβαίνουν στο Ντέρι δεν λαμβάνονται ποτέ πολύ σοβαρά υπόψη, ούτε λύνονται. Εξηγείται εξωτερικά ότι μια σειρά από δολοφονίες, όσο φρικιαστικές κι αν είναι, δεν αναφέρονται αν συμβούν στη μικρή πόλη. Ωστόσο, ο πραγματικός λόγος είναι ότι η επιρροή του εμποδίζει οποιονδήποτε να διερευνήσει πολύ εις βάθος. Οι λόγοι πίσω από τις πράξεις του είναι ότι τρώει για την επιβίωσή του και την ικανοποίησή του και στη συνέχεια αδρανεί, συνήθως μετά από ένα χρόνο τροφής. Είναι ένα θανατηφόρο αρπακτικό που κυνηγάει κυρίως για τροφή. Αλλά μόνο αν μπορεί να τρομάξει το θύραμά του πριν το φάει. Είναι θηρευτής των ανθρώπων και προτιμά τα παιδιά από τους ενήλικες. Το πιο σημαντικό, επιθυμεί να καταναλώνει όσους έχει κάνει να τρομοκρατούνται. Το πλάσμα υπονοεί ότι αυτό ενισχύει τη γεύση. Η προτίμησή του για τα παιδιά θυράματα μπορεί να οφείλεται στη γεύση τους, αλλά μπορεί επίσης να οφείλεται στο γεγονός ότι τα παιδιά είναι πιο εύκολο να τρομάξει κανείς. Η μόνη στόχη του είναι να τρώει και να κοιμάται. Θα κυνηγάει και θα σκοτώνει για ένα χρόνο πριν εισέλθει σε μία 27χρονη αδράνεια. Χειραγωγεί την ευαισθητοποίηση και την προσοχή των κατοίκων του Ντέρι τόσο για να καλύψει τις δραστηριότητές του όσο και για να απομονώσει τα θύματά του. Αυτή η επιβεβλημένη απάθεια και η έλλειψη επίγνωσης συγκαλύπτουν επίσης τις ασυνήθιστες αιχμές δολοφονιών κατά τη διάρκεια της ενεργού φάσης του. Χειραγωγεί το θύραμά του και την πόλη με καθημερινά και ψυχικά μέσα. Με την πιο μεγαλοπρεπή έννοια, χρησιμοποιεί τη δύναμή του για να διατηρήσει την ευημερία του Ντέρι παρά τις φρικιαστικές δολοφονίες που συμβαίνουν τακτικά εκεί, εξασφαλίζοντας έτσι την τροφοδοσία του. Θα χειραγωγήσει το θύραμά του υποσχόμενος αυτά που θέλει, αλλά μπορεί επίσης να καθορίσει τους ψυχολογικούς φόβους τους και να τους χρησιμοποιήσει για να προκαλέσει ή να εκφοβήσει όσους αντιμετωπίζει. Με τη μορφή του Pennywise μπορεί να είναι αφοπλιστικό, γοητευτικό και φαινομενικά ευγενικό με τα παιδιά που κυνηγά. Συνήθως για να τα παρασύρει σε απομονωμένα σημεία πριν επιτεθεί. Έχει αρκετή ψυχική επιρροή ώστε να κρατάει ολόκληρη την πόλη του Ντέρι σε μια ανεπαίσθητη, απαθής άγνοια για τις δραστηριότητές της. Οι ενήλικες είναι λιγότερο διατεθειμένοι να νοιαστούν για τους αγνοούμενους της πόλης και δεν αντιδρούν με έντονο τρόπο όταν συμβαίνει βία ακόμη και μπροστά τους. Είναι σε θέση να κάνει το θύραμά του να βιώσει παραισθήσεις που είναι πολύ δύσκολο να διακριθούν από την πραγματικότητα. Έχει τεράστια δύναμη, με μόνο τον Ματουρίν να είναι εισάξιος και τον Γκάν να είναι ο μόνος ανώτερός του. Μπορεί να ανιχνεύσει συναισθήματα και αναμνήσεις ενός ατόμου, αν και προφανώς όχι σκέψεις, τουλάχιστον όχι από εκείνους που διαθέτουν αρκετό θάρρος ή δύναμη θέλησης. Χρησιμοποιεί αυτήν την ικανότητα για να εκμεταλλευτεί φόβους, αλλά και για να εμφυτεύσει σκέψεις. Μπορεί επίσης να επικοινωνήσει μέσω του νου, όπως φαίνεται με τον ενήλικα Ρίτσι Τόιζερ στη βιβλιοθήκη ή τον ενήλικα Χένρι Μπόουερς στο Juniper Hill στο μυθιστόρημα. Επιπλέον φαίνεται να χρησιμοποιεί αναμνήσεις από τα θύματά του για να τα παρασύρει σε μια ψευδή αίσθηση ασφάλειας. Αλλάζει το χρώμα των ματιών του όταν συναντά τον Τζόρτζι για να ταιριάζει με του αδελφού και της μητέρας του. Αυτή λοιπόν ήταν η ιστορία του Pennywise. Πείτε μου στα σχόλια εάν σας άρεσε η ιστορία και τι άλλο θέλετε να δείτε στο επόμενο βίντεο. Έως τότε μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι ώστε να μην χάνετε επόμενα βίντεο.